Γεια σας και πάλι, είμαι ο Μιχάλης και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα System Activity της All for Blue. Στη σημερινή δραστηριότητα θα ανακαλύψουμε το πώς επιπλέουν οι καρχαρίες. Οι καρχαρίες επιπλέουν και κολυμπούν αρκετά καλά. Παρ' όλα αυτά, θα βυθίζονταν σαν πέτρες αν δεν είχαν κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά τα οποία ρυθμίζουν την πλειστότητά τους. Σε αυτή τη δραστηριότητα λοιπόν, θα ρίξουμε μια ματιά στο πώς αυτά τα καταπληκτικά πλάσματα του ωκεανού επιπλέουν. Πάμε λοιπόν να δούμε. Πρώτα όμως, πρέπει να κάνουμε μια μικρή εισαγωγή στη ρύθμιση της πλευστότητας. Η πλευστότητα είναι η ικανότητα ενός αντικειμένου ή οργανισμού να επιπλέει στο νερό ή σε άλλα υγρά. Όπως βλέπουμε στην εικόνα, η άγκυρα έχει αρνητική πλευστότητα, γι' αυτό βουλιάζει. Το ψάρι έχει ουδέτερη πλευστότητα καθώς κολυμπά μέσα στο νερό. Και το καράβι έχει θετική πλευστότητα καθώς επιπλέει. Τα μικρότερα ψάρια, για να αποφύγουν τη βύθιση, χρησιμοποιούν διαφορετικούς μηχανισμούς. Πολλά ψάρια έχουν την νυχτική κύστη, ένα όργανο που τα βοηθά να κρατούν τον αέρα μέσα σε αυτά, ώστε να ρυθμίζουν την πλευστότητά τους σε ουδέτερη, αρνητική ή θετική. Αυτό όμως απουσιάζει από τους καρχαρίες. Οι καρχαρίες, ανάλογα με το είδος τους, ρυθμίζουν την πλευστότητά τους και για να αποφύγουν τη βύθιση, πρέπει συνεχώς να κινούνται στο νερό. Υπάρχουν τρεις βασικοί τρόποι οι οποίοι βοηθούν τους καρχαρίες να ρυθμίσουν την πλειστότητά τους. Ανατομικά έχουν το χόντρο και όχι κόκαλα, που τους κάνει ελαφρύτερους. Επίσης, τα πτερύγια τους τους βοηθούν να κινούνται αποτελεσματικά. Και τέλος, έχουν ένα λιπαρό σηκώτη που τα βοηθά και στη δραστηριότητά μας θα ανακαλύψουμε πώς λειτουργεί. Για τη δραστηριότητα λοιπόν θα χρειαστούμε 2 πλαστικά μπουκάλια, μαγειρικό λάδι, νερό, μία λεκάνη και ένα πλαστικό καρχαριάκι προαιρετικά. Ξεκινώντας λοιπόν με το πρώτο βήμα, πρέπει να γεμίσουμε το ένα μπουκάλι με νερό και το άλλο με λάδι. Προσοχή, πρέπει να τα γεμίσετε μέχρι την κορυφή. Στο δεύτερο βήμα, πρέπει να πάρετε τη λεκάνη ή ένα μεγάλο δοχείο γεμάτο με νερό. Το δοχείο που θα χρησιμοποιήσετε θα πρέπει να είναι αρκετά μεγάλο για να χωράει τουλάχιστον τα 2 μπουκάλια. Επίσης, μπορείτε αν θέλετε να ζωγραφίσετε πάνω στα μπουκάλια πρόσωπο καρχαρία. Και πάμε σε αυτό το βήμα να δούμε αν θα βουλιάξουν τα μπουκάλια ή θα επιπλέουν τα μπουκάλια καρχαρίες μας. Τα μπουκάλια λοιπόν αντιπροσωπεύουν τον καρχαρί. Το λάδι αντιπροσωπεύει το λάδι που βρίσκεται στο λιπαρό σηκώτη του καρχαρία. Τι πιστεύετε ότι θα συμβεί σε κάθε φιάλη καθώς θα τοποθετούμε στο νερό? Βλέπουμε λοιπόν ότι το μπουκάλι με το νερό βούλιαξε μέσα στο δοχείο και αυτό με το λάδι επιπλέει στην επιφάνεια. Για τους καρχαρίες, που το βασικό όργανο πλευστότητας είναι το μεγάλο λιπαρό σηκώτη που αναφέραμε, έχει μικρότερη πυκνότητα από το νερό και αυτό εμποδίζει τη βύθιση. Και αφού μάθαμε περισσότερα για το πώς ρυθμίζουν οι καρχαρίες την πλειστότητά τους, πάμε να δούμε μερικά fun facts. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πολλά και διαφορετικά είδη καρχαριών. Οπότε, δεν ρυθμίζουν όλοι την πλειστότητά τους το ίδιο. Ορισμένα είδη, όπως ο καρχαρίας basking, ο λεγόμενος προσκυνητής της σαπουνάς, έχουν τόσο μεγάλο σηκώτη, το οποίο αποτελεί το 1 τρίτο του βάρους τους. Δυστυχώς, αυτό το είδος συνήθισαν να το αλλιεύουν οι άνθρωποι για να συλλέγουν το λίπος από το σηκώτη τους για την κατασκευή καλλυντικών. Fun fact νούμερο 2. Κάποιοι καρχαρίες φροντίζουν η πλειστότητά τους να είναι αρνητική, ώστε να περνούν αρκετές ώρες ξαπλωμένοι στο βυθό, όπως ο Nurse Shark. Και fun fact νούμερο 3. Κάποιοι καρχαρίες διανύουν μεγάλες αποστάσεις στον ωκεανό. Ρυθμίζουν την πλειστότητά τους με θωρακικά πτερύγια που τα χρησιμοποιούν σαν φτερά ενός αεροπλάνου για να ρυθμίζουν τη βύθισή τους στο νερό. Αυτή ήταν η δραστηριότητά μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε και να μάθατε πώς μπορούν και επιπλέουν οι καρχαρίες. Περιμένουμε να δούμε τις δικές σας δημιουργίες στα social media χρησιμοποιώντας το tag και τα hashtag του οργανισμού μας. Σας ευχαριστούμε.